Όλη, να σου πω, δεν μπορούμε να πάμε τώρα βόλτα, γιατί έχει πολύ ζέστη. Το ξέρω ότι βαριέσαι, αλλά έχει πολύ ζέστη. Έχεις βαρεθεί? Έχει πολύ ζέστη, μωράκι μου, δεν κάνει για σένα. Δεν κάνει για σένα. Δεν κάνει. Γιατί τα πατουσάκια μου, αυτά εδώ τα πατούσια μου, θα καούν. Θα καούνε στην άσφαλτο. Ναι, δεν κάνει, αγάπη. Βαριέσαι? Έχεις βαρεθεί τη ζωή σου? Για πες. Πού είναι το ποδαράκι του? Πού είναι το ποδαράκι του, μωρέ? Όλη, να σου πω. Θα πάμε βόλτα πιο βράδυ, εντάξει? Θα πάμε βόλτα πιο βράδυ, σου το υποσχέθηκα. Μήπως θέλεις τώρα, αντί τη βόλτα, να πάμε να παίξουμε πάνω? Μήπως θέλεις? Τι θες να κάνουμε για να περάσει η ώρα? Στο υποσχέθηκα, θα βγούμε έξω. Στο υποσχέθηκα.